Σας λέγαμε νωρίτερα ότι βρισκόμαστε σε ένα ακόμη αγωνιστικό διήμερο για την Φόρμουλα 1 και τώρα θα πάμε σε μια διαφορετική Φόρμουλα 1. Στο πρόγραμμα F1 in Schools, η Φόρμουλα 1 στα σχολεία και μάλιστα στα ελληνικά σχολεία, στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, έχουμε την κυρία Κωνσταντίνα Κατή. Είναι καθηγήτρια δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, φυσικός στην ειδικότητα, στο Ιδιωτικό Σχολείο Νέα Παιδεία. Κυρία Κατή, καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Θα θέλετε να μας μιλήσετε καταρχήν για το συγκεκριμένο πρόγραμμα και πώς το δικό σας σχολείο έχει εμπλακεί σε αυτό? Ναι, βέβαια. Λοιπόν, το εκπαιδευτικό πρόγραμμα της F1 in Schools είναι ένα πρόγραμμα που πραγματοποιείται εδώ και 12 χρόνια παγκοσμίως. Στην Ελλάδα έχει έρθει την τελευταία διετία. Συμμετέχουν μαθητές από όλα τα ελληνικά σχολεία. Παγκόσμια έχουμε πάνω από 30 χώρες που συμμετέχουν με πάνω από 17.000 μαθητές. Αποφασίσαμε λοιπόν φέτος, στη δεύτερη χρονιά της διοργάνωσης, να συμμετέχουμε κι εμείς με την ομάδα του γυμνασίου μας από τα σχολεία Νέα Παιδεία. Πώς επιλέξατε μαθητές γυμνασίου, οι οποίοι προφανώς μπορεί να έχουν περισσότερο ελεύθερο χρόνο σε σχέση με τους μαθητές λυκείου, αλλά σίγουρα θα έχουν και μεγαλύτερο άγχος, φαντάζομαι? Έχουν μεγαλύτερο άγχος. Ήταν μια πρόκληση για μας, γιατί ουσιαστικά ξεκινήσαμε με μια μαγιά παιδιών που δεν είχαν καμία επαφή με μαθήματα όπως είναι για παράδειγμα η φυσική, έτσι, γιατί στην ομάδα μας έχουμε και μαθητές της πρώτης γυμνασίου. Οπότε εκεί είχαμε την πρόκληση στο να οργανώσουμε την ομάδα, να βάλουμε τα παιδιά, να τα εντάξουμε λιγάκι στη λογική, το να τα εισάγουμε σε έννοιες της φυσικής ή της μηχανικής. Τα παιδιά ήταν πάρα πολύ δεκτικά σε αυτό. Διδάχτηκαν επίσης σχεδιασμό σε 3D CAD, προκειμένου να μπορέσουν να σχεδιάσουν το αυτοκίνητό τους, και βέβαια κλήθηκαν να οργανώσουν και μια μίνι επιχείρηση προκειμένου να μπορέσουν να προωθήσουν τις ενέργειες της ομάδας για να εξασφαλίσουν και τις απαραίτητες χορηγίες, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε έπρεπε να καλύψουμε και κάποια κόστη σχετικά με την κατασκευή του αυτοκινήτου. Τα παιδιά λοιπόν οργανώθηκαν σε μια ομάδα η οποία χωρίστηκε σε επιμέρους υποομάδες, δούλεψαν πολύ. Και τώρα περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας. Το αυτοκίνητο σας είναι έτοιμο και η προκριματική αυτού του θεσμού πότε είναι? Το αυτοκίνητό μας είναι πανέτοιμο. Περιμένουμε να γίνουν οι προκριματικοί την Τρίτη στις 23 Απριλίου. Ξεκινώντας το πρωί στο ξενοδοχείο Intercontinental, όπου εκεί θα είναι και οι πρώτοι αγώνες που θα τρέξει το αυτοκίνητό μας. Ευελπιστούμε να καταφέρουμε να πάμε στους τελικούς. Πότε πρόκειται να ολοκληρωθεί η διαδικασία? Η διαδικασία θα ολοκληρωθεί την ίδια μέρα. Θα γίνουν οι αγώνες του αυτοκινήτου μας πάνω στην πίστα, έτσι όπως προβλέπεται από τους διεθνείς κανονισμούς του F1 in Schools. Από εκεί και πέρα έχει μεσολαβήσει ένα χρονικό διάστημα κατά το οποίο οι μαθητές μας έκαναν συγγραφή μιας εργασίας, του αντίστοιχου πορτφόλιο της ομάδας, το οποίο έχει κατατεθεί εδώ και μερικές εβδομάδες. Θα βαθμολογηθούν και σε σχέση με την εργασία τους αυτή. Και σε περίπτωση που προκριθούμε, που είναι το ευκταίο, στους τελικούς αγώνες, εκεί υπάρχουν και άλλες κατηγορίες όπου προβλέπεται να βαθμολογηθούμε, όπως είναι για παράδειγμα η προφορική παρουσίαση της ομάδας, το αν το αυτοκίνητό μας είναι συμμορφωμένο με βάση τις προδιαγραφές των κανονισμών, υπάρχουν αγώνες χρόνου αντίδρασης, ο βαθμός της παρουσίασής μας στο pit display που θα έχουμε κτλ. Κυρία Κατή, ευχαριστούμε πολύ για την επικοινωνία. Θα έχουμε την ευκαιρία τις επόμενες εβδομάδες να παρακολουθήσουμε την προσπάθεια των ελληνικών σχολείων σε αυτόν τον θεσμό. Καλό μεσημέρι.